stop scrolling. We need your help. Ποιο θέμα θα διάλεγες για τον επόμενο πανελλήνιο μαθητικό διαγωνισμό? Αυτή τη χρονιά ήταν το Drive the Change και δες τι έγινε. Χαιρόμαστε που είμαστε σήμερα εδώ για να αναδείξουμε τις ιδέες σας, για να σας βραβεύσουμε και να σας πούμε και ένα μεγάλο ευχαριστώ που δώσατε ένα δικό σας μήνυμα τόσο ξεχωριστό για την οδική ασφάλεια. Κάθε συμμετοχή που διακρίθηκε έλαβε όχι μόνο αυτό το υπέροχο βραβείο, αλλά και δώρα για τους μαθητές και τα φροντιστήρια. Το μεγαλύτερο όμως επίτευγμα είναι ότι οι μαθητές μας μέσα από τη συνεργατικότητα και τη φαντασία πέρασαν ένα ηχηρό μήνυμα που μπορεί να σώσει ζωές. Και τώρα, μαθητές, γονείς, καθηγητές, χρειαζόμαστε τη βοήθειά σας. Ποιο θα θέλατε να είναι το θέμα του επόμενου μαθητικού διαγωνισμού? Να περάσει η νέα γενιά ένα ηχηρό μήνυμα προς όλους μας. Αφήστε μας στα σχόλια τις ιδέες σας. Η γνώμη σας είναι πολύτιμη.